Γεια σας, ονομάζομαι Άρτεμις και σήμερα θα σας κάνω ένα πείραμα με σκοπό να επιβεβαιώσουμε την αρχή του Αρχιμίδη για την άνωση. Σύμφωνα με την αρχή του Αρχιμίδη, κάθε σώμα που βυθίζεται σε ρευστό δέχεται άνωση ίση με το βάρος του ρευστού που εκτοπίζει. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για το πείραμά μας θα είναι ένα δυναμόμετρο με ευκρινείς δείκτες, ένα δοχείο ή ποτήρι ζέσεως, το οποίο το έχουμε γεμίσει με νερό με σκοπό όταν αρχίσει να βυθίζεται το σώμα κατευθείαν να αρχίσει το επιπλέον νερό να φεύγει και να μπαίνει στο άλλο ποτήρι ζέσεως. Και έχουμε επίσης και το σώμα μας, το οποίο όπως βλέπουμε έχει ακριβώς τον ίδιο όγκο με το δοχειάκι στο οποίο θα ρίξουμε μετά το νερό. Το επιβεβαιώνουμε έτσι. Ας ξεκινήσουμε το πείραμα. Όπως βλέπουμε, η τιμή του δυναμόμετρου αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο 1,7 και τώρα θα φροντίσουμε το σώμα να είναι ολοκληρωτικά, να βρίσκεται ολοκληρωτικά μέσα στο νερό, βυθισμένο. Περιμένουμε μέχρι όλο το νερό να πέσει μέσα. Και τώρα θα ρίξουμε το νερό μέσα στο δοχειάκι, με προσοχή φυσικά. Λοιπόν, αφού ρίξουμε το επιπλέον νερό μέσα στο δοχείο, παρατηρούμε πως οι τιμές του δυναμόμετρου έχουν γίνει όπως οι αρχικές. Και έτσι βλέπουμε πως επιβεβαιώνεται η αρχή του Αρχιμίδη. Ευχαριστώ πολύ.